Ας κάνουμε μια εξωτερική λήψη πριν μπούμε μέσα στο αυτοκίνητο. Ο Βαγγέλης κάνει μορφασμούς αλλά δεν φαίνεται. Είναι πολύ καλό το αυτοκίνητο. Μπαίνουμε σιγά σιγά μέσα, συγγνώμη λιγάκι. Δεν παίρνει τα δυσπλήκα. Δεν βγαίνουν αυτά ρε. Το έβγαλα. Ξαναμπήκε εκεί στην αναστροφή, πήγα να το κάνω και μου μπήκε. Περγοποιήθηκε. Δεν είχα πατήσει το power όμως. Τώρα είναι ενεργοποιημένα. Αυτό τι είναι? Εσύ βγάζει πουθενά τίποτα τέτοιο? Αυτό τι είναι? Για τις σχέσεις, να δυναμώνει το αυτοκίνητο. Όχι, δεν έχει καλή. Θα μην αποστέλει στο drive, ναι, ναι. Άστο. Λέτε μαλάκα. Έχουμε ενεργοποιήσει όλα εδώ πέρα. EDC, βγάζουμε και το drive traction. Και ξεκινάμε τη βόλτα μας. Ωχ μαλάκα. Το χάιδεμα. Αυτό είναι μαλάκα. Προς τα πάνω να πάμε προς τα κάτω. Πάμε λίγο προς τα κάτω. Τώρα τον είδα μας πέσει τα παπαριά. Τα πρώτα σχόλιά σου ποια είναι? Ταχυπαλμίες με πούμε, ταχυκαρδίες μάλλον. Βλέπετε εδώ πέρα, είμαστε μέσα στο αυτοκίνητο, περιμένουμε το φανάρι να ανάψει. Έτσι είναι γεγονός ας πούμε πλέον. Σηματάκια θερμοκρασία στα λάδια είμαστε εντάξει. Τρέμει το χέρι μου μαλάκα. Γάμισέ μας. Έχει και τον αέρα, δεν μπορούμε να ακούσουμε καλά το θόρυβο. Αν και θα το δούμε. Είμαστε με Τετάρτη αυτή τη στιγμή, έχουμε πιάσει 150 χιλιόμετρα. Έτσι για πλάτη. Η δύναμη του αυτοκίνητου είναι αστήρας, εντάξει είναι γνωστά αυτά, δεν χρειάζεται να τα λέμε. Πώς έτσι, εδώ. Στη γέφυρα σταμάτα.
Έχουμε βάλει τις γρήγορες αλλαγές, έχουμε βγάλει τα αντισπίν όλα έξω, το power αναμένο και παίζουμε με το χέρι. Κάνουμε ένα κατέβασμα. Κάτω. Βλέπετε ότι μπορώ τραβάω, δεν μπορώ να τραβήξω τίποτα παραπάνω. Πώς είσαι, Βαγγέλη, πώς νιώθεις? Μπορούμε να βρέξουμε τώρα. Κίνηση γάμο τη κίνηση. Πάντως ένα από τα όνειρά μας έγινε πραγματικότητα, μπορούμε να το πούμε αυτό. Όχι να σου γάμισω! Πώς θα γυρίσω? Νεράκια κόβουμε γιατί είναι και τα συστήματα έξω. Δεν μπορούμε να κάνουμε μαλακίες, δεν ξέρουμε το κύριο. Πώς θα γυρίσουμε? Θα δεις τώρα. Δεν κάνουμε μαλακία, μην φύγουμε κάτω τη γεφύρα. Πάντως εγώ έχω την εντύπωση, θα πούμε αριστερά εδώ, έχω την εντύπωση πως έτσι και το μάθεις αυτό το αυτοκίνητο είναι πάρα πολύ εύκολο στη χρήση του και πολύ εύκολο στα παιχνίδια, αυτό εννοώ χρήση. Έλα, δεν κάνουμε δύο τράπα εδώ πέρα, και να στρέψουμε και μετά εκεί. Και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι το ρεπορτάζ. Γράφουμε. Μαλάκα, αυτά είναι ρε φίλε. Το κινητό δεν μπορώ να κρατήσω. Λοιπόν, απίστευτο. Λοιπόν, ένα έχω να πω. Η αδρεναλίνη έχει φτάσει. Εγώ δεν ξέρω πού έχει φτάσει. Θέλω να ακούσουμε λίγο και ένα κατεβασμά. Το κινητό στο σαμότια μου παραγγέλνει. Καλό οικοσύστημα έχει. Καλό το οικοσύστημα. Ωραία μουσική έχει. Ωραίο ήχο. Χαρμακαρδό. Μαύρος ουρανός, όλα. Κοντινάκι στα παράθυρα.
εδώ, δεξιά. Αυτό ήταν ένα M5E60. Να πατήσουμε και μία νεκρά. Αυτό ήταν, πιστεύω, το καλύτερο.